Γεια σας αγαπητοί φίλοι, είμαι ο Ιωάννης. Βρισκόμαστε σε ένα ιδιαίτερο μέρος, αντίστοιχό του δεν υπάρχει στον κόσμο. Βρισκόμαστε στα γεωγραφικά σύνορα δύο υπήρων, Ευρώπης και Ασίας. Ασίας και Ευρώπης, είμαστε εδώ στα Ουράλια όρη. Εδώ οι επιστήμονες και το National Geographic λέει επίσημα ότι τα Ουράλια όρη είναι τα σύνορα ουσιαστικά μαζί με τη Μαύρη Θάλασσα της Ευρώπης και της Ασίας. Κάτω να δούμε τα πολύ ιδιαίτερα βασικά μέρος εδώ πέρα, τα ιδιαίτερα σύνορα που έχουν αυτοί οι δύο υπήροι. Ελάτε. Έτσι, από εδώ βγαίνει ξαφνικά εδώ. Κοιτάξτε πόσο διαφορετική ψυχολογία δίνει αυτό το φως. Αυτό εδώ πέρα. Πόσο αλλάζει το κλίμα στην πόλη ο φωτισμός, παιδιά. Είδατε, άλλος φωτισμός εδώ. Αχ, παιδιά, πυροπεράτησος. Ξαναβλέπω 11 η ώρα το βράδυ και έχει κόσμο. Ναι. Πάρα πολλά μνημεία, κάναμε τον καθήκον μας να τιμήσουμε τους ανθρώπους που χάρη σε αυτούς μπορούμε σήμερα να είμαστε ελεύθεροι, χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Εύχομαι σε όποιον άνθρωπο δείχνω αυτό το βίντεο να έχει μια ευτυχισμένη ζωή, πολλά χαρούμενα χρόνια στραμμένα προς την δουλειά για την ανθρωπότητα και να έχει πολύ αγάπη και καλό μέσα του, αλλά και κακό σε όποιον άνθρωπο προσπαθεί να του πάρει το καλό από μέσα του. Η λέξη φασισμός να του λυμίζει συνέχεια το κακό που έχει μέσα του, να το βγάζει έξω. Γιατί δεν έχει τίποτα καλό αυτή η λέξη, παρά μόνο κακό. Уплывали в тишине вышине, и они, как детство корабли, в даль мечту его несли, да ради. Земли. Он мечтал вновь увидеть мать и жену к опаленной груди прижать. Он мечтал на заре по степной росе вместе с сыном пройти
Παρίς σινιέ, ο μιχτάω, στόπ σινιλίσε ψηφίρατ μόι ζημλί. И пьянящий ветер нес грусть берез, чтоб несла, как море широка, воды вечная река, далеко. Над чужою землей догорал закат, на земле на чужой умирал солдат, но звучал над планетою гимн весны, как последний аккорд той войны. Зацвели, зацвели все цветы родной земли, ветер бережно донес грусть берез, несла, как море широка, побережье река сквозь века.